σας, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Αυτό είναι ένα βίντεο το οποίο δεν το έχω ξανακάνει. Είναι η πρώτη μου φορά που γυρίζω ένα τέτοιο βιντεάκι. Αλλά στην ουσία μοιάζει με τις αναγνώσεις βιβλίων του μήνα, γιατί στην ουσία θα μιλήσω για αρκετά βιβλία σε αυτό το βίντεο. Θα μιλήσω για βιβλία που με τρέλαναν. Με την έννοια όχι ότι με τρέλαναν κυριολεκτικά, απλώς είχαν μερικά, κάποια είχαν κάποια πολύ δυνατά plot twists. Ενώ κάποια άλλα είχαν κάποια τρελή κοσμογονία την οποία δεν την περίμενα σε καμία περίπτωση και καθόμουν και τα διάβαζα και τα ξαναδιάβαζα, τις σκηνές ενώ όχι τα βιβλία. Τα βιβλία δεν τα έχω ξαναδιαβάσει δεύτερη φορά. Και ναι, γενικά θα μιλήσω για βιβλία που με τρέλαναν και έκανα αρκετή ώρα να συνειδητοποιήσω τι έγινε και σε μερικά βιβλία ακόμα δεν έχω κατανοήσει εντελώς τι έχει γίνει και ίσως το ξαναδιαβάζω κάποια στιγμή στο μέλλον δεύτερη φορά. Οπότε είμαι η Αλεξάνδρα και αυτό είναι το κανάλι μου. Το πρώτο βιβλίο για το οποίο θα σας μιλήσω είναι το Κάπου αλλού της Νατάσα Παυλίτσεβιτς από τις εκδόσεις Bell. Είναι το πρώτο βιβλίο της συγγραφέως και εγώ έτυχε να το διαβάσω αρκετά πρόσφατα, τον Ιανουάριο του 2021 και μάθαμε αρκετά mixed feelings about it. Θα πω λίγα πράγματα γι' αυτό και κυρίως θα πω τον λόγο για τον οποίο με τρέλανε το συγκεκριμένο βιβλίο. Θα σας πω ότι είναι ένα μίξ σκοτεινής φαντασίας με ψυχολογικό thriller. Εγώ έτσι τα αντιλήφθηκα. Βλέπουμε την Δάφνη, η οποία μετακομίζει με την κοπέλα της, την Εύα, στο εξοχικό τους, λίγο πιο έξω από τη Θεσσαλονίκη, καθώς έχουν χάσει το σπίτι τους από το διαμέρισμά τους λόγω οικονομικών. Θα πάνε εκεί πέρα και σε κάποια στιγμή η Εύα θα αντιληφθεί ότι τα πράγματα έξω από το σπίτι τους απομακρύνονται, μοιάζουν να είναι όλο και πιο μακριά, όπως για παράδειγμα η ταμπέλα έξω από το σπίτι τους, ενώ είναι λίγο πιο έξω από το σπίτι τους. Την πρώτη μέρα θα είναι την τετραπλάσια απόσταση από ό,τι θα έπρεπε. Και το ίδιο πράγμα συμβαίνει με τα πάντα, δηλαδή τα πάντα μεγαλώνουν και η Εύα με τη Δάφνη αρχίζουν και νιώθουν παγιδευμένες μέσα στο ίδιο τους το σπίτι. Εδώ πέρα αξίζει να σημειωθεί ότι η Δάφνη είναι ανάπηρη και έχει κάποιες δυσκολίες γενικά. Η ζωή τους είναι αρκετά δύσκολη γιατί δύο λεσβίες και η Δάφνη έχει αυτές τις δυσκολίες ως ανάπηρη, είναι σε καρέκλα και έχει αρκετά πολλές δυσκολίες και η συγγραφέα της τονίζει αυτό το βιβλίο και χάρηκα που το διάβασε γιατί παρόλο που δεν ήταν κοινωνικό περιεχόμενο τόσο πολύ το βιβλίο, χάρηκα που είχα την ευκαιρία να δω τη ζωή μέσα από τα μάτια αυτών των γυναικών. Δεν θα πω πολλά για την πλοκή γιατί νομίζω ότι ό,τι και να πω θα είναι spoiler, αλλά θα πω το λόγο που με τρέλανε. Ο λόγος που με τρέλανε ήταν ότι με εξέπληξε πάρα πολύ η πλοκή και το πώς τελείωσε γενικά. Δεν περίμενα καθόλου αυτό το plot twist που έγινε στο τέλος. Ήταν κάτι τελείως απρόβλεπτο. Είχα κάνει αρκετές θεωρίες, αλλά σε καμία δεν έπεσα μέσα. Κατά την άποψή μου δεν εξηγήθηκε πλήρως το τέλος και το πώς έγινε όλο αυτό το πράγμα. Αλλά με εξέπληξε, ήτανε... Είχα μείνει άφωνη γενικά και τα διάβασα και ήμουν σε φάση... Wow! Δεν το περίμενα αυτό! Το επόμενο βιβλίο για το οποίο θα σας μιλήσω είναι το Άγιο Τίποτα του Κωνσταντίνου Κέλλη και αυτό από τις εκδόσεις Bell. Νομίζω έχω ξαναμιλήσει για αυτό το βιβλίο, οπότε δεν θα πω πολλά πράγματα. Θα έχω κάπου εδώ το βίντεο στο οποίο μίλησα γι' αυτό, ήταν νομίζω το βίντεο με τις αναγνώσεις του μήνα για τον Αύγουστο του 2020, γιατί το διάβασα τον Αύγουστο του 2020. Οπότε μπορείτε να πάτε εκεί πέρα για να μάθετε κάποιες παραπάνω λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο βιβλίο. Τώρα για να πω κάποια βασικά, θα πω ότι στο συγκεκριμένο βιβλίο είναι βιβλίο τρόμου, καθαρά βιβλίο τρόμου και είναι ένα από τα all time favorites για μένα, παρόλο που το διάβασα τον Αύγουστο του 2020, έχει μπει ήδη στα αγαπημένα μου ever. Αφορά την ιστορία της Ηλιάνας και του Στέφανο, οι οποίοι με έναν τελείως παράξενο και απροσδόκητο τρόπο θα βρεθούν μέσα σε ένα μυστηριώδες τρένο
το οποίο θα τους οδηγήσει σε ένα αρκετά παράξενο χωριό, θα έλεγα, τους Αγίους. Και στους Αγίους θα έρθουν αντιμέτωποι με αρκετά ψυχικά, ψυχολογικά εμπόδια και αρκετά, θα έλεγα, τρομακτικά εμπόδια. Είναι αρκετά τρομακτικό το συγκεκριμένο βιβλίο. Είναι αρκετά αλόκοσμο το μέρος εκεί πέρα που θα πάνε, οπότε να είστε έτοιμοι και έτοιμες για τα vibes του συγκεκριμένου βιβλίου. Για μένα ήταν αρκετά δύσκολο βιβλίο να το κατανοήσω και να το διαβάσω, γιατί ήταν αρκετά μακάβριο, αλλά το διάβασα και μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό το λόγο μπήκε στα αγαπημένα μου ever. Ο λόγος για τον οποίο με τρέλανε ήταν κυρίως τα τέρατα που υπήρχαν μέσα σε αυτό το βιβλίο, ο Βόρος και ο Ιησούς, αν θυμάμαι καλά. Νομίζω ο Ιησού τον έγανε, τον άλλον. Ήτανε δύο τέρατα. Ο ένας νομίζω έτρωγε ψυχές και ο άλλος... δεν θυμάμαι τι έκανε ο άλλος, γιατί έχω να το διαβάσω αρκετά καιρό. Αλλά θυμάμαι ότι μου είχαν κάνει τρομερή εντύπωση. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση το πόσο συγγραφέας περιέγραφε τα συγκεκριμένα τέρατα. Και με είχε κάνει να κολλήσω κάτω, να το διαβάζω και να μην μπορώ να σταματήσω. Μου έκανε εντύπωση γενικά το πώς ορχιστρώθηκε η όλη πλοκή, το πώς δημιουργήθηκε όλος αυτός ο κόσμος, αυτός ο παράλληλος κόσμος στην ουσία με το δικό μας. Δεν θα πω εννοείται τι ο κόσμος είναι. Αλλά και πάλι δεν πάβει να είναι αρκετά δύσκολος ως προς την κατανόηση. Προσωπικά όταν το τελείωσα, απλά είχα μείνει άφωνη. Το τρίτο βιβλίο για το οποίο θα σας μιλήσω είναι η σκοτεινή ύλη του Blake Crouch από τις εκδόσεις Διόπτρα. Το συγκεκριμένο το διάβασα τον Ιούνιο του 2020, οπότε δεν έχω μιλήσει ποτέ σε αυτό το κανάλι για αυτό το βιβλίο, αλλά έχω γράψει μια κριτική γι' αυτό στο Goodreads, οπότε μπορείτε να πάτε εκεί πέρα για να τη βρείτε. Θεωρώ ότι αξίζει να αναφέρω ότι το διάβασα μέσα σε 48 ώρες, σε εποχή εξεταστικής, και γι' αυτό μου έκανε εντύπωση ότι μπόρεσα και το διάβασα μέσα σε περίοδο εξεταστικής, μέσα σε 48 ώρες, και δεν με κούρασε καθόλου, γιατί δεν ήταν ότι δεν διάβαζα για την εξεταστική. Διάβαζα και για την εξεταστική και παράλληλα αυτό το βιβλίο, και δεν το κατάλαβα καθόλου πώς πέρασε. Ήταν αρκετά εύκολο διάβαστο. Αλλά για να πω λίγα πράγματα για την πλοκή, θα πω ότι αφορά τον Jason Dessen, ο οποίος είναι ένας καθηγητής πανεπιστημίου φυσικής στο Σικάγο, και είναι αρκετά ευχαριστημένος με τη ζωή του, θα έλεγα. Έχει τη γυναίκα του, την Ντανιέλα, και το γιο τους, και ζουν μια χαρά, την αγαπάει, έχει αγάπη στην οικογένειά του, έχει αποδοχή γενικά. Έχουν φυσικά τα προβλήματά τους, όπως κάθε οικογένεια. Αλλά όταν βλέπει σε μια τυχαία νύχτα, σε ένα μπαρ, έναν παλιό του συμφοιτητή, αν θυμάμαι καλά, τον βλέπει που έχει όλη αυτή τη δόξα και τα χρήματα και μέσα του ζηλεύει λιγάκι που εκείνος αποφάσισε να κάνει οικογένεια και να μην δώσει βάρος στην καριέρα του. Βέβαια αυτό δεν έχει καμία σχέση με το τι θα γίνει στην πραγματικότητα, τι θα γίνει στη συνέχεια. Στη συνέχεια, μόλις φεύγει από εκείνο το μπαρ, ο Jason Dessen απαγάγεται από έναν άγνωστο. Αυτός ο άγνωστος θα του χορηγήσει κάποιες ενέσεις. Και μόλις ξυπνήσει ο αγαπητός μας ο Jason Dessen, θα ξυπνήσει σε έναν διαφορετικό κόσμο. Σε έναν κόσμο που δεν θα μπορούσε να φανταστεί ότι υπάρχει. Σε αυτόν τον κόσμο ο πρωταγωνιστής είναι ένας genius, είναι ένας επιστήμονας που έχει ανακαλύψει αρκετά πράγματα, έχει αρκετά χρήματα, αλλά δεν έχει την Ντανιέλα, δεν έχει τον γιο του, δεν έχει αρκετούς από τους φίλους του που είχε πριν, και παρόλο που στην αρχή του αρέσει κάπως, θεωρεί ότι ότι έχει πάρει αυτό που του άξιζε, μετά όχι για πολύ, δεν θα είναι για πολύ, δεν θα διαρκέσει για πολύ καιρό αυτή η χαρά, θα διαρκέσει για μια-δυο μέρες, αλλά μετά θα καταλάβει ότι κάτι πάει λάθος, δηλαδή δεν είναι αυτή η ζωή του,
Και γι' αυτό θα προσπαθήσει να βρει έναν τρόπο για να γυρίσει πίσω. Αλλά πού είναι αυτό το πίσω? Πού είναι αυτό το πίσω, δεν θα σας πω. Θα το διαβάσετε μόνοι σας. Εγώ περίμενα πού θα ήταν αυτό το πίσω. Αλλά και με εξέπληξε το γεγονός ότι το πίσω ήταν αυτό που ήταν και ο Jason Tessen βρέθηκε εκεί που βρέθηκε. Γενικά ο συγγραφέας έχει κάνει μια αρκετά καλή δουλειά να περιγράψει το τι συνέβαινε, την πλοκή, τους χαρακτήρες, τις αφηγήσεις και αυτά. Έκανε αρκετά καλή δουλειά για βιβλίο 380 σελίδων περίπου. Είναι αρκετά καλή η δουλειά που έγινε, αν και εγώ θα ήθελα λίγες περισσότερες σελίδες ώστε να τα κατανοήσω καλύτερα. Θεωρώ ότι υπήρχαν κάποιες μικροελλείψεις, αλλά αν λάβουμε βάση το γεγονός ότι ο συγγραφέας δεν είναι ούτε φυσικός, ούτε χημικός, ούτε βιολόγος, ούτε τίποτα από αυτά, η δουλειά που έκανα ήταν πάρα πολύ καλή, είναι αξιόλογη. Ήταν αρκετά wow. Είχα μείνει άφωνη διαβάζοντας το τι συνέβαινε. Νομίζω αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο αυτό το βιβλίο με τρέλανε, γιατί διάβαζα και δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω ότι συνέβαινε αυτό που συνέβαινε. Ήταν αρκετά απίστευτα αυτά που έγιναν. Ήταν εντύπωση το γεγονός ότι ο πρωταγωνιστής περνάει μέσα από πολλές ψυχολογικές διαμάχες εσωτερικές, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει ποιος είναι ο πραγματικός κόσμος. Ο πραγματικός κόσμος ήταν αυτός που είχε με την Ντανιέλα και το γιο τους, ή αυτός που έχει τώρα, που είναι ένας πλούσιος επιστήμονας. Μου έκανε τεράστια εντύπωση το πόσο ο συγγραφέας μπόρεσε να το αποδώσει αυτή τη μάχη την εσωτερική. Και ναι, γενικά ήταν πάρα πολύ ωραίο να το διαβάσετε αν δεν το έχετε διαβάσει ήδη. Είναι αρκετά φιλοσοφημένο βιβλίο, θα έλεγα, παρόλο που δεν έχει φιλοσοφικά στοιχεία. Μέσα σε καλεί να αναθεωρήσεις κάποια πράγματα σχετικά με τη ζωή σου και γενικά με την πραγματικότητα. Και εμένα μου αρέσουν αυτά τα βιβλία, γιατί δεν σε βάζουν με το ζόρι μέσα στη φιλοσοφία. Σε βάζουν έμεσα σε αυτόν τον κόσμο και σε προσπαθείς να τα αντιληφθείς, να καταλάβεις τα κρυφά νομήματα κτλ. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Για αυτά λοιπόν τα τρία βιβλιαράκια μίλησα στο πρώτο μέρος του βίντεο βιβλία που με τρέλαναν. Χάρηκα πολύ που μίλησα για αυτά τα τρία βιβλία, καθώς για αυτό δεν έχω μιλήσει ποτέ, ούτε για αυτό. Γι' αυτό έχω ξαναμιλήσει, αλλά χάρηκα που ξαναμίλησα γι' αυτό, γιατί αξίζει να διαβαστεί. Όλα αξίζουν να διαβαστούν, πιστεύω. Χάρηκα πολύ. Ελπίζω να μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Ένα like με εγγραφή στο κανάλι μου, ένα σχόλιο θα με έκαναν πάρα πολύ χαρούμενοι. Οπότε μέχρι το επόμενο βιντεάκι, το part 2 του συγκεκριμένου βίντεο, να μείνετε stay tuned και να μείνετε όλοι και όλες μια χαρά. Γεια σας!